Τρίτη Κυριακή του Ιουνίου, γιορτή του πατέρα. Παγκοσμιοποίηση δεν θέλαμε? Ας γιορτάσουμε λοιπόν και εμείς οι Έλληνες αυτή τη μέρα, όπως αξίζει να γιορτάζεται ο πατέρας, αν και το ότι αξιωθήκαμε να γίνουμε πατεράδες πρέπει θεωρητικά να το γιορτάζουμε κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή. Ας μας χαίρονται λοιπόν τα παιδάκια μας, αφού αξιωθήκαμε και έχουμε την τεράστια χαρά, ευλογία αλλά και παιδεμό να έχουμε παιδάκια. Ευχές πολλές, εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά σε όλους μας, σε όλους τους πατεράδες, σε όλους τους καλούς πατεράδες, να είμαστε γεροί και δυνατοί, να στηρίζουμε τις οικογένειές μας. Και στο παρόν βίντεο διάλεξα να σου παρουσιάσω μερικά από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια που κάνουν αναφορά στον πατέρα, είτε άμεσα μέσω του τίτλου τους, είτε έμεσα μέσω των στίχων του και του νοήματός του και των συμφραζομένων του. Τα τραγούδια που θα σου παρουσιάσω είναι από διάφορα είδη μουσικής, η σειρά δεν είναι αξιολογική, δεν έχει και νόημα κάτι τέτοιο, απλά ας το πούμε ότι και καλά είναι κάπως ενιολογικά χωρισμένα τα τραγούδια σε ενότητες. Εύχομαι να το ευχαριστηθείς και να είναι ο λόγος ή ο τρόπος ώστε να ξαναθυμηθείς κάποια από τα τραγούδια που υμνούν τον πατέρα. Tears in Heaven του Eric Clapton από το 1992. Η απώλεια του παιδιού του είναι μια αδιανόητη σκέψη για κάθε πατέρα. Ακόμα πιο αδιανόητο είναι να σου συμβεί πραγματικά και να μπορείς να βρεις τη δύναμη να προχωρήσεις και να χρησιμοποιήσεις αυτή την απώλεια για να δημιουργήσεις κάτι θαυματουργό. Ένα από τα πιο σπαρακτικά τραγούδια που γράφτηκαν ποτέ και που όταν βγήκε στον αέρα ολόκληρη η μουσική κοινότητα θρήνησε την απώλεια του μικρού γιου του Eric Clapton μαζί με αυτόν. My Father's Eyes, ξανά Eric Clapton, 1998. Ο Eric Clapton πρέπει να είναι μία από τις πιο τραγικές φιγούρες σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα πατέρας. Ο ίδιος δεν γνώρισε πατέρα και ο δικός του ο γιος σκοτώθηκε σε ηλικία μόλις 4 ετών. Σε αυτό το τραγούδι ο Eric μέσω των συναισθημάτων απώλειας που έχει βιώσει προσπαθεί, κοιτώντας νοερά μέσα στα μάτια του παιδιού του και του πατέρα του, να κάνει ένα connection μέσω της σχέσης αίματος που τους συνδέει. Ένα τραγούδι που μπορεί να βάλει σε σκέψεις για επανασύνδεση και τον πιο αποξενωμένο πατέρα από το παιδί του. Από το άλμπουμ Pilgrim του 1998. My Father's House, Bruce Springsteen, 1982. Άλλο ένα λυπητερό τραγούδι για την απώλεια και για το ότι ήταν δύσκολο για τον Bruce να επιστρέψει στο σπίτι που ζούσε με τον πατέρα του και να συνεχίσει να κάνει τα ίδια όνειρα που έκανε και πριν. Ο Bruce όταν θέλει να αποδώσει μια ομοία αλήθεια με το δικό του μοναδικό τρόπο, μια αλήθεια που την έχει βιώσει ο ίδιος, απλά επιβεβαιώνει τη φήμη που έχει κερδίσει επάξια ως τραγουδοποιός με καρδιά και ψυχή. Από το άλμπουμ Nebraska του 1982. Come Talk to Me του Peter Gabriel από το 1992. Ο Gabriel ζητάει απεγνωσμένα από την κόρη του να τον καλέσει στο τηλέφωνο, να ξαναμιλήσουν και να επαναπροσδιορίσουν τη σχέση τους. Και αν κάτσεις και διαβάσεις τους στίχους θα καταλάβεις ότι δεν πρόκειται απλά για ένα τραγούδι που κοσμεί το άλμπουμ Us, αλλά για μια αληθινή και εκβαθέως σπαρακτικής προσπάθειας επανένωσης του Πίτερ με την κόρη του, που τελικά μάλλον πέτυχε το σκοπό της. The Weeping Song από τους Nick Cave and the Bad Seeds από το 1990. Ένα τραγούδι κατά τη διάρκεια του οποίου κλαίνε όλοι, μπαμπάδες, μαμάδες, παιδιά. Ο μπαμπάς όμως είναι αυτός που ερωτάται από το παιδί του για να του λύσει αυτό το μυστήριο αυτού του ασύστολου κλάματος.
Ένα λυπητερό τραγούδι για ψυχές που ψάχνουν να βρουν μέσω του κλάματος τη λύτρωση, την απελευθέρωση και την παρηγοριά, από το άλμπουμ The Good Son του 1990. Daddy των Coldplay από το 2019. Το Daddy είναι επίσης ένα απίστευτα σπαρακτικό, σχεδόν πένθυμο τραγούδι, βασισμένο στο πιάνο και σε ένα έτσι ρυθμό που δίνει σε ένα σκοπό που δίνει ένα κρουστό που είναι σαν να ακούγονται οι αγωνιώδεις χτύποι μιας καρδιάς. Τραγούδι κατά το οποίο ο Chris Martin εκφράζει με απίστευτα παραπονιάρικο τρόπο τη λαχτάρα να ξαναδεί τον πατέρα του, ο οποίος όχι απλά τον έχει παραμελήσει, αλλά μάλλον έχει εξαφανιστεί εντελώς από τη ζωή του. Το τραγούδι επίσης συνοδεύεται και από ένα εκπληκτικό, ένα συγκλονιστικό animated video clip από το album Everyday Life του 2019. Λοιπόν, ξεκίνησα με πολύ βαριά κομμάτια και για να αλαφρύνω κάπως το κλίμα πηγαίνω κατευθείαν στην άλλη πλευρά με πολύ πιο funky και χορευτική διάθεση. Daddy Cool των Boney M από το 1976, ένα από τα πιο χαρακτηριστικά τραγούδια που άκουγα όταν ήμουν μικρός και που είχαν γεμίσει έτσι με πολύ ρυθμό τα νιάτα μου. Ένα funky disco κατασκεύασμα, από τα πιο up-tempo τραγούδια που έχω ακούσει ποτέ. Στιχουργικά δεν έχει κάποιο βαθύτερο νόημα. Για μένα, από τότε που έγινα πατέρας, πάντα σημαίνει πατέρα ψύχρεμα. Papa Loves Mambo με τον Perry Como, ένα τραγούδι του 1954, τραγούδι και για τον μπαμπά και για τη μαμά, και τι ωραία που χορεύουν μάμπο μαζί και περνάνε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Papa's Got a Brand New Bag από τον James Brown, με τον James Brown. Ο James Brown, ο οποίος τραγουδάει για έναν πατέρα που ανακάλυψε νέα ενδιαφέροντα στη μουσική και βρήκε καινούριο τρόπο έκφρασης. Τραγούδι του 1965, εδώ το έχω σε μια συλλογή με τίτλο The Godfather of Soul. Papa Was a Rolling Stone με τους Temptations, ένα τραγούδι που το κυκλοφόρησαν το 1972. Ένα φανταστικό τραγούδι της Motown που αρχικά ερμήνευσαν οι Undisputed Truth, αλλά δεν συγκινήθηκε κανείς. Όταν το είπαν όμως οι θρυλικοί Temptations, το εκτόξευσαν, το έκαναν ένα απίστευτο μέγα και διαχρονικό hit. Τραγούδι για έναν άστατο πατέρα που δεν έβρισκε πουθενά λιμάνι και άλλαζε συντρόφους, οικογένειες, δουλειές και ασχολίες. Από το άλμπουμ All Directions του 1972. Get That Beat με τους δικούς μας Sharp Ties, ένα τραγούδι του 1981, ένα από τα πιο αισιόδοξα, ρυθμικά, χορευτικά και up-tempo κομμάτια, με σοφίες από έναν πατέρα προς τον οποιονδήποτε αποδέκτη. Ένα τραγούδι που είχαμε πραγματικά αλλιώσει εκείνα τα όμορφα χρόνια στις αρχές της δεκαετίας του 80 και που υπάρχει στον ομώνυμο δίσκο του group που, όπως είπα, κυκλοφόρησε το 1981. Πατέρα, κάτσε φρόνημα, μη γίνεσαι ρεζίλι, οι νέοι θέλουν έρωτα και οι γέροι χαμομήλι. Κάθε πράμα στον καιρό του και τον Αύγουστο κολλιός. Στη ζωή έγινε νόμος και δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, αλλάζουμε ξανά κατηγορία, επιστρέφουμε έτσι σε πιο ροκ καταστάσεις και από ένα τέτοιο αφιέρωμα φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το Oh Daddy των Fleetwood Mac του 1977. Ένα τραγούδι που δεν είναι ξεκάθαρο ότι αφορά κάποια πατρική φιγούρα, αλλά μάλλον είναι γραμμένο για τον κύριο Mick Fleetwood αυτοπροσώπος, που ήταν ο αρχηγός και η ηγετική φυσιογνωμία του group και ο drummer του group. Τραγούδι που υπάρχει στο πιο classic, iconic και μοσχοπουλημένο άλμπουμ τους, το Rumors του 1977. Come Away Melinda των Uriah Heep, ένα πολύ ευαίσθητο αντιπολεμικό τραγουδάκι κατά το οποίο ένας πατέρας προσπαθεί να εξηγήσει στην κόρη του
γιατί δεν έχει πια μητέρα αφού αυτή είχε πεθάνει στον πόλεμο. Ένα ντουέτο του David Byron με τον ίδιο του τον εαυτό, κάνει και τη φωνή του πατέρα και τη φωνή του κοριτσιού από τα πιο ακουστικά τραγούδια των θρυλικών Uriah Heep από το iconic debut τους άλμπουμ το Very Easy, Very Humble του 1970. Unforgettable, ντουέτο της Natalie Cole με τον πατέρα της, τον Nat King Cole, ένας απίστευτα συγκινητικός διάλογος, έστω και τεχνητός, μεταξύ πατέρα και κόρης, λέγοντας ο ένας τον άλλον πόσο αξέχαστη είναι ο ένας για τον άλλον. Ένας πατέρας οφείλει να είναι κάτι το αξέχαστο, με την καλή έννοια για το παιδί του. Σε κάθε άλλη περίπτωση έχω την εντύπωση ότι είναι απλά ένας αποτυχημένος πατέρας. Το ντουέτο αυτό βρίσκεται στο άλμπουμ Unforgettable with Love της Natalie Cole. Daddy's gonna pay for your crushed car των U2. Αν όπου Daddy τώρα βάλεις οποιοδήποτε κέντρο εξουσίας μπορεί να έχει πάνω σου την παραμικρή εξουσία, τότε έχεις ένα από τα πιο ενιγματικά και ανοιχτό για οποιαδήποτε εξήγηση τραγούδι από την electro-pop experimental περίοδο των U2 και το άλμπουμ Zooropa του 1993. Bank Robber των Clash. Κάπου εκεί ανάμεσα στο London Calling και στο Sandinista οι Clash κυκλοφόρησαν ένα συγκλάκι που υπήρχε μόνο στη συλλογή Black Market Clash και αργότερα και στο The Story of a Clash. Ο πατέρας μου λίστευε τράπεζες αλλά δεν ενοχλούσε κανέναν. Father to Son από τους Queen, ένα τραγούδι που έχει γράψει ο Brian May, λόγια ψυχής από τον πατέρα προς τον γιο του, ένα από τα πιο heavy τραγούδια των Queen με ένα παραλυρηματικό σόλο στην κιθάρα από τον ίδιο τον May φυσικά, τραγούδι που κοσμεί ένα από τα καλύτερα άλμπουμς των Queen με ένα από τα πιο iconic εξώφυλλά τους, το Queen 2. Papa's Radio από τον Taki Barberi του 1998, ένα συγκλονιστικό instrumental ethnic fusion κατασκεύασμα από τον δικό μας τον τεράστιο συνθέτη κιθαρίστα, τον φτωχό και μόνο καουμπόι Taki Barberi, ο οποίος είναι σχετικά άγνωστος βέβαια, και από το άλμπουμ του Naiva του 1998. Στο κλαρίνο που υπάρχει στο κομμάτι ο ένας και μοναδικός Πετρολούκας Χαλκιάς. Honor Thy Father από τους Dream Theater. Σχεδόν όλα τα τραγούδια που έχουν θέμα τον πατέρα είναι τραγούδια αγάπης. Είτε αφορούν τη σχέση πατέρα-κόρης, είτε αφορούν τη σχέση πατέρα-γιου, είτε φυσικά αφορούν αποκλειστικά και μόνο την πατρική φιγούρα. Το Honor Thy Father όμως είναι ένα τραγούδι μίσους που το είχε γράψει ο Mike Portnoy για τον πατριό του. Τώρα θα μου πεις γιατί το συμπεριλαμβάνεις ρε Πανούλη στη λίστα, μα γιατί πρόκειται περί ενός εκπληκτικού κομματιού και το οποίο υπάρχει σε ένα από τα πιο heavy albums των Dream Theater, το Train of Thought. Λοιπόν, για το τέλος, τον δίσκο που οι περισσότεροι παραδοσιακοί οπαδοί των Metallica λατρεύουν να μισούν, υπάρχει ένα από τα πιο γλυκόπικρα τραγούδια, οδή στη σχέση πατέρα και γιου, μια τόσο γλυκιά, μυστήρια, περίεργη, δύσκολη αλλά ταυτόχρονα και πανέμορφη σχέση. Junior Dad από τον Lou Reed και τους Metallica. Είναι ένα γράμμα που θα μπορούσε να γραφτεί από τον γιο στον πατέρα ή από τον πατέρα στο γιο, και ο καθένας βέβαια μπορεί να το εκλάβει διαφορετικά, γιατί κανένας πατέρας και κανένας γιος δεν είναι τέλειος. Το θέμα είναι φυσικά ότι το βάρος πέφτει ξεκάθαρα στον πατέρα, που πρέπει να αντρώσει, να προβλέψει, να προστατέψει, να συμβουλέψει και να καθοδηγήσει βέβαια στα πλαίσια του φυσιολογικού πάντα
τον γιο του με τον πιο λεπτό και ευγενικό τρόπο για τις επιλογές του και όχι να τον φορτώσει έτσι περισσότερες ενοχές και προκαταλήψεις. Το σχεδόν 20 λεπτό Junior Dad είναι το αποκορύφωμα ενός άλμπουμ που έχει αποκηρυχτεί από τη συντριπτικά μεγάλη πλειοψηφία των οπαδών των Metallica αλλά και του Lou Reed, ενώ από τη μέση και μετά το κομμάτι αγγίζει αρκετά την κλασική μουσική που και προσωπικά μου θυμίζει έργα των Henrik Goretzky και Arvo Pärt. Εδώ είναι λοιπόν και η λίστα μου οπτικοποιημένη και όχι μόνο οπτικοποιημένη αλλά έτσι όπως την έχω δημιουργήσει στο YouTube για να ακούω τα τραγούδια όλα μαζί και όχι να τα βάζω και να βγάζω είτε τους δίσκους είτε τα CD στο CD player ή στο pick-up. Tears in Heaven λοιπόν από τον Eric Clapton, My Father's Eyes επίσης από τον Eric Clapton, My Father's House του Bruce Springsteen, Come Talk to Me του Peter Gabriel, The Weeping Song των Nick Cave and the Bad Seeds, Daddy των Coldplay, Daddy Cool των Boney M, Papa Loves Mambo με τον Perry Como, Papa Was a Rolling Stone με τους Temptations, Papa's Got a Brand New Bag των James Brown, Get That Beat των Sharp Ties, το Πατέρα Κάτσε Φρόνιμο βέβαια του Γιώργου Ζαμπέτα, Oh Daddy των Fleetwood Mac, Come Away Melinda των Uriah Heep, Unforgettable, το ντουέτο της Natalie Cole με τον Nat King Cole, Daddy's Gonna Pay for Your Crust Car των U2, Bank Robber με τους Clash, Father to Son των Queen, Papa's Radio του Taki Barberi, Honor Thy Father των Dream Theater και το Junior Dad με τον Lou Reed και τους Metallica.